Δεν μου λες, Όλγα, θα γευματίσουμε με αυτό το γιαγκούλα? Έλα, βρε Ειρήνη μου, ποιος το παραξηλώνεις. Νομίζω ότι η Μπεμπέκα έχει δίκιο πια. Τον βρίσκεις κι εσύ αγγελούδι, δηλαδή? Όχι αγγελούδι, αλλά και γιαγκούλα. Ο άνθρωπος, τι θα πάθουμε δηλαδή να κάτσουμε να φάμε μαζί του? Θα προσπαθήσουμε να τον πλησιάσουμε. Πώς? Τι πώς, βρε Ειρήνη μου, θα προσπαθήσουμε να τον προσεγγίσουμε. Πώς το λένε, θα μιλήσουμε τη γλώσσα του. Γουστάρεις σαλάτα? Όχι, ευχαριστώ. Εσύ Μαρία, γουστάρεις? Δεν γουστάρω. Χτες βράδυ μπανίσαμε στη τηλεόραση ένα έργο. Μαζί το μπανίζαμε. Τα μάτια της Λόρας Μάρς. Καλά, μιλάμε για πολύ έργο, χοντρή φάση. Ήτανε που λες μια τυπέσα που έκανε τη φωτογράφα και σε θυμηθήκαμε. Εσύ την πας στη δουλειά σου? Την πάει. Ναι, μ' αρέσει. Δεν μου λες από φράγκα πώς είναι? Δεν είναι και άσχημα. Με βοηθάνε και λίγο οι δικοί μου. Στα στάζουνε οι γέροι σου, έτσι? Ό,τι μπορούν κάνουν κι αυτοί. Κολοκατάσταση. Η αλήθεια είναι ότι με πρεσάρουν λίγο εκεί στο γραφείο, αλλά δεν μπορώ να φύγω κιόλας. Δεν πάει να την κάνεις, στριμόκολα. Δεν είναι και τόσο δυσάρεστα, τώρα που γνωριστήκαμε και με τη Μαρία. Τι ψιλοβρίσκετε εσείς οι δυο σας, μου φαίνεται. Να σου πω, μανάρι μου, τελείωσε το νερό, δεν πας να φέρεις γιατί βαριέμαι. Καλά, τι πάθατε και του μιλάτε έτσι του ανθρώπου? Για να μας καταλαβαίνει. Γιατί αλλοδαπός είναι, νεότερος είναι.